Θα κάνουμε το challenge μόνο πιστολάκι και βάλαμε banana skin για να είναι πιο δύσκολο. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Επίσης να πω εδώ ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε healings. Αυτό. Δες εδώ, όταν πέφτω έχω βάλει να μου δείχνει να πέφτουν σακιά, σάκους με... Όχι άτομο, θα πέσει στο ίδιο μέρος με εμάς. Οι πιστόλες θα τους νικήσουνε. Ακούστηκε παράξενο. Τα πιστολάκια της καρδιάς σας επέστρεψαν. Ω, βρήκα πιστολάκι, ναι ρε φίλε. Εγώ και έπεσε το άτομο. Dead. Υπάρχει κι άλλο άτομο. Έλα εδώ, βάλτε. Όχι, βρήκα πιστολάκι, πάρε. Το είδα πρώτος. Βλάμι. Πόσο live σκάει το δικός. Τι ήταν αυτό πάω. Όχι, yes. Βρήκα μπλε πιστολάκι. Βρήκα τίγκλ. Όντως, δώσε μου κάτι. Δώσε μου το πράσινο. Όχι, δεν μου το πάρεις. Το πράσινο είναι κανονικό πιστολάκι, δεν είναι τίγκλ. Το μπλε είναι τίγκλ. Τι στο καλό, πόσο χάλια είναι η τύχη μου. Τι σου έδωσε, τι είναι αυτό. Εγώ το άνοιξα ρε το chest αυτό. Το τι έχει μέσα. Ένα πιστολάκι. Δεν μπορώ να βρω ένα πιστολάκι. Έλα, δεν γίνεται να μην έχει ένα πιστολάκι ένα από τα δύο. Δεν γίνεται όντως. Νίτρο, άντε μπορούμε. Γιατί ποιος θα σκάσει τώρα damage με τον Νίτρο. Νόμιζα ότι βρήκε ο πιστολάκι. Και μεταξύ το κανονικό μου έχει τύχει να βρω μάχα και χρυσό πιστολάκι. Τώρα ξέρω ένα μέρος που μπορεί να έχει πιστολάκι. Μερικές φορές έχει. Τη γρένια. Το τέτοιο. Το banner, πώς το λένε. Που είναι σαν ένα υπόγειο τέλος πάντων. Ναι, μπάνκερ, μόνο μπάνκερ κι άλλο. Εδώ πέρα πουλάνε όπλα. Παίρνει το πουλάκι και πιστολάκι. Ζητούσα πολλά. Και λέει που Are είσαι... you serious right now, bro? Δες λίγο πόσο damage σκάει πια. Δεν σκάει όσο σκάει κάποτε. Πιστολάκι πάρε. Το έχω ήδη πράσινο. Πάρε κι άλλο για να μας τελειώσουν τις σφαίρες. Το ξέρεις πως μοιράζονται τις ίδιες σφαίρες, Ναι, αλλά όταν τελειώσει, όταν θες να κάνεις reload και δεν μπορείς να κάνεις επιδίσεις σε fight, τι να κάνεις. Δεν λειτουργεί πλέον. Τι μας λες, δες και μόνος. Δες. Όχι, έκανα βλακεία. Γιατί το έκανες. Κατά λάθος. Ωπα, το πιστολάκι είναι σπασμένο, φίλε. Φίλε, τι το κάναμε. Πόσο damage κάνει χωρίς πλάκα. 98. Για να θυμηθώ λίγο τον παλιό καλύτερα. Όχι, και έχει άτομο. Πάρανε γκάλο. Κι άλλος πάνω. Τον σκότωσα. Πάμε εκεί, γρήγορα. Όχι.
Κατάλαβες. Στο νησί. Όχι, εκεί μπήκαν άτομα. Το μπάντζερ, πώς το λέει. Μπάνκερ. Πάμε, είμαστε αθάνατοι. Έχουμε και το μποτάκι, έλα, πάμε. Μποτ. Έλα σε μένα, Έλα. έλα σε μένα πριν βγουν. Άστο εδώ. Ή ρίχνω μέσα να βαρέσει το μποτάκι. Ω, βρήκα move sniper, ρε φίλε. Yes. Δεν είναι κανείς εδώ. Πήρα Σε μπλε βρήκα πιστολάκι. Deagle. Και επίσης μπλε πιστολάκι και Deagle. Καιρό. Και μπορώ και να τα φτιάξω κιόλας. Ω, δεν φλέγαν. Λοιπόν, για να το φτιάξω και εγώ. Σύνεσαι να βάλουμε τεράστιο σκοπ στο Deagle. Δες. Δες εδώ πως τα μοιάζει. Δες εδώ Τι πως είναι μοιάζει. όλο αυτό. Εγώ αν έβαζα μεγάλο θα βάζα τον thermal. Αλλά καλό μου είναι και το τετραγωνάκι. Εγώ τετραγωνάκι βάζω τώρα. Στο πιστόλι να βάλω κανένα σκόπι, όχι. Ναι, και σας διαβάλλω. Στο ένα να μην βάλω. Να έχω ένα πιστόλι για μακριά να βαράει πολύ damage, ένα για λίγο μακριά αλλά να το έχω σαν AR και ένα για να το έχω σαν SMG. Ω, ακούω αμάξι. Το αμάξι Το που πει. δικό μου είναι αυτό. Τι έκανες με το αμάξι ρε φι, πώς το κατάφερες αυτό. Μπορώ να το διώξω main bull. Τι λες. Τι υπάρχει. Έλα τα κατάφερα. Όχι. Κι άλλο μάτι. Υπάρχει κι άλλο μάτι. Μισή αυτό. Μας ήρθαν. Έχει Λαμπορκίνι. Φίλοι, έχει Λαμπορκίνι. Και λογικά θα έκανε μόνο στο Big Challenge. Έχει άλλο Deagle αν δεν ενδιαφέρεσαι. Θα χαλάσω αυτή εδώ την ιερή pool για να διώξω τα αμάξια από εδώ. Δεν μου σκάσει καν τα ματζού τύπος, εσένα σε πάτησε και σου σκάσει Εμένα τα. μου σκάσει, ναι. Επειδή εσύ μπήκες δίπλα του. Γιατί δεν σπάει αυτό τώρα. Φύγε λίγο. Πάρε και αυτό. Πάρε αυτό εκεί. Ευχαριστώ. Την 50 πάρε ρε. Ω, περίμενε. Δεν το παίρνουμε αυτό. Αυτό κράτα το και μπες. Πάρε τις ρόδες της bulletproof. Ω, είναι καλύτερες αυτές. Πού τις έχετε. Α, όντως. Ω, τούμπαν. Σκέψου να βγεις έτσι στον δρόμο και να δεις αυτό. Μποτάκι, έλα γρήγορα. Ξέρεις να χειρίζεσαι το μποτάκι, να του λες να σε χιλάρει, να του λες να έρθει. Πάει πολύ καλά αυτό το μάτς, Μ' ακούς. Μένουν 15 άτομα τώρα. Τον έβαλα να με Πώς το ακολουθάει. έκανα αυτό. Πώς γίνεται αυτό.
Έλα Γιώργη, μια στροφά, πάμε πυροβολισμούς. Ακούνε τι στο καλό με αυτούς, με εμάς που είμαστε μπανάνες. Ω, ναι. Έλα τώρα που τον πάτησα. Έφαγε 62. Πάει. Μποτάκι, κάνε τη δουλειά σου. Πες το Μποτάκι να σε κάνει revive. Πες το Μποτάκι να σε κάνει revive. Ωραίο. Έχει τιμήσει. Και ο άλλος ο φίλος... Α, είναι εδώ, είναι στο δρόμος. Αυτός έκανε μόνο Sniper Challenge. Στέφανη, πάρ' την αυτήν εδώ. Δες εδώ το μποτάκι που έχω, είναι το καλύτερο μποτάκι. Άστα σε μένα. 85. Παραλίγο του κάνω νόσκοπ με τον Τίμπι. Και εγώ. Γιατί έχω τόσο σκατάει. Τρέχα. Πες το Μποτάκι να σου κάνει revive. Αυτό του λέω. Όχι το μποτάκι μου. Άμα πεθαίνεις, εσύ πεθαίνει και το Μποτάκι. Όχι. Μποτάκι. Μη με βρεις, σε παρακαλώ. Πού η κρέμα έχει απ' έξω. Με βρήκανε. Αυτό είναι σπάνιο. Το ξέρω. Θα προσπαθήσω να νικήσω. Αυτό δεν έπρεπε να γίνει. Παραμονεύει να σε Θα προσπαθήσω να νικήσω το καστρώσει. game για σένα, πιστεύω. Ο Νάνος. Πώς μου φάει. 6 άτομα μπορείς να τρέξεις. Έχεις μία impul, μπορεί να τη χρησιμοποιήσεις για να φύγεις. Δεν θέλω τώρα. Είναι πίσω σου. Και εγώ είμαι μπροστά τους. Όχι! Άμα νικήσω αυτό το game, φίλε, θα είναι πολύ καλό map game. Πήγαινα γι' αυτό τώρα, αλλά... Άμα νικήσεις θα πέσω στα γόνατα και θα λέω Ωμέγα Μανώλη. 5 χαντάρο. Πες μου δεν με έχουν δει. Το δεν έπρεπε να γίνει. Την τύχη μου μέσα. Όχι ρε φίλε. Ήταν πάρα πολύ καλό. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe. Επίσης θέλω να σας πω ότι μετά τους 50 subscribers θα αρχίσω να κάνω giveaways. Και ό,τι βιντεοπαιχνίδια μου πείτε στα σχόλια, μπορώ Fortnite, Rocket League, βασικά Rocket League. Rocket League, λίγο δύσκολο. Θα κάνουμε giveaways μαζί. Θα σας κάνουμε giveaways, θα κάνουμε live streams, θα κάνουμε βίντεο μαζί και διάφορα άλλα. Και τα λέμε την επόμενη φορά.